λοιπόν και θα έχετε ακούσει από πολλούς και διάφορους, άλλοι να μιλούν με το ένα πνεύμα, άλλοι να μιλούν με το άλλο πνεύμα, άλλοι να διαδούν το ένα, άλλοι να διαδούν το άλλο, άλλοι να προσθέτουν όπως συνηθίζεται κάποιον με τον τρόπο να πει, το σύγχρονο κάποιον, άλλοι να θέλουν από τον άλλη. Επειδή λοιπόν πολλά λόγια επιλέγονται τις τελευταίες μέρες και δει την τελευταία εβδομάδα και το τελευταίο δεκαήμερο, τα οποία έχουν σχέση με τον ναό μας, με την κοινωνία μας και με τον πρόσωπο μου, ως ιερέας του ναού του Αγίου Ιωάννου του Χριστού Μακεδόνας, νιώθω έντονα την ανάγκη και την υποχρέωση να σας ενημερώσω υπεύθυνα. Και όταν λέω υπεύθυνα, το εννοώ υπεύθυνα. Δεν πιστεύω στα 17 χρόνια που εμείς τώρα προσπαθούμε να δώσουμε ακριβώς την αντίκριτη εικόνα και εντύπωση σαν εθνικό. Διαπίστωση είναι ότι αρκετά από τα δεδομένα δεν απηχούν την πάσα αλήθεια. Πιστεύω πως εσείς, οι άνθρωποι, η ψυχή θα έλεγα του λαού της κοινωνίας του Αγίου Χριστού, έχετε το κάθε δικαίωμα να γνωρίζετε την αλήθεια. Το Ευαγγέλιο λέει δώσαστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει εμάς, ώστε μέσα από τη σωστή πληροφόρηση να μπορέσετε να συναντήσετε και την ορθή εικόνα, την ολοκληρωμένη εικόνα, για αυτή ακριβώς συνέβη και στον ναό μας, αλλά και στην κοινωνία μας, αλλά και για αυτή επακολούθηση. Κάνω μια ανάμειξη στην ιστορική ανασκόπηση των γεγονότων για να καταλήξω στο σήμερα, το τελευταίο τετράμινο. Όλοι όσοι είστε παλαιότεροι σε αυτή την ενορία, γνωρίζετε πολύ καλά ότι από τότε πριν τα 17 χρόνια που χειροτονήθηκαν ποινικώς για τον ναό τούτον και τον τονίζω, χωρίς να δέχεται τώρα τίποτε, τα διαμεσχεύματα στις εφημερίδες και τις ιστορίες του Πασχαλίου Χριστόφου είναι δεδομένα. Χειροτονήθηκαν λοιπόν οι ιερέας για τον ναό τούτον, του Αγίου Χριστόφου και τοποθετήθηκα εδώ, δέχτηκαν ένα σκληρό πόλεμο και μάλιστα ο Θεός αθέωσέ μας. Υπάρχουν μεταξύ σας άνθρωποι που ήταν παρόντες και έτσι να προτάγουν. Από ένα πρόσωπο αυτός ο πόλεμος, το οποίο ο Θεός Πρόεδρος της επικοινωνήσουν άνω τότε. Οι πληροφορίες όμως από την Αρχιεπισκοπή, θα το νομίζουν αυτό και αυτό έλεγαν ότι δεν υπήρχε επίσημος διορισμός του συγκεκριμένου προσώπου. Στις αρχές της Αυγούστου του 2002, που έκανε η Μανία με τον λόγο του προσώπου για εκδίωξη του μαγνητραγών, τον οδήγησε εκτός άλλων και σε απόπειρες χειροτικίας εναντίον. Υπάρχουν άλλα. Ζήτησα και όχι μόνο για τις απόπειρες, πολλά και διάφορα. Αν χρειαστεί να τα πω και δημόσια ή οτιδήποτε άλλο, όπου χρειάζεται. Πρέπει αλήθεια να μαθευτεί η πάσα αλήθεια. Οι παλιοί ξέρουν να μάθουν την νεότερη. Να θυμηθούν και οι παλιοί να θυμηθούν και οι νεότεροι. Εκτός των άλλων λοιπόν αυτόν τον κόσμο, μέσα στην ομιλία του κινητήρια στις απόπειρες, χειροτοκίας μου, ακόμα και μέσα στο ιερό κτήμα, μπροστά στην Αγία Ελλάδα. Ζήτησα λοιπόν τότε από τον Ευχαριστού να χτυπήσουν το κοντός του των χρόνων, να τοποθετηθώ σε άλλη βιβλία. Όποτε και έγινε. Η αγάπη σας και η τότε αντιδράση σας, 15 μέρες μετά την μετακίνησή μου που είναι στα πέρα αυτής, με έφεραν πίσω. Έρχονται τότε όλοι μαζί, με τις νέες συνθήκες που έχουν δημιουργήθηκαν στην Εκκλησία, ξεκινήσαμε να χτίσουμε την κοινωνία μας. Με την ενία έννοια μπορούμε να χτίσουμε μια κοινωνία. Αλλά και να χτιζόμαστε ταυτόχρονα και εμείς μέσα σε αυτό. Έρχονται όμως από την άλλη, το εν λόγω πρόσωπο δεν εφίστη μόνο και κόπων και χρόνων και μεθοδεύσεων, προκειμένου να καταφέρει να το
συγκλονίζει τον καθόλου μέσα στην κοινωνία, όσες δεν μπόρεσαν να αναθέσουν. Την αξιοποίηση της νέας τάσης τραβάτου που λειτουργεί και μετά από τις κουρικές εκλογές του 2016. Σε εβδομαδικυρίες, παρακαλώ, προγράφτες ενέργειες και εκλογές εκλογών. Κι όμως, με την χάρη του Θεού και την βοήθεια του Αγίου μας, παρά τις αδυναμίες του πνευματικότητά μας, τα τελευταία χρόνια πιστέψτε πως η λειτουργική στον ναό μας, ζήταμε να λειτουργική στον ναό μας, ιδανικές συνθήκες συνεργασίας και έργο της λειτουργίας του παραπάνω του ναού. Η κατάδειξη όμως του γεγονότων διέψευσε τον λοιπόν αυτή και απέδειξε ακριβώς τον αντίθετο. Τον περασμένο Δεκέμβριο και μετά την προκήρυξη από την Ιεράση των εκλογών για την ανάπτυξη των νέων δυνατών εκλογών, έλαβα την υπόσχεση πως στον ναό μας, όπου τα προβλήματα είναι ανύπαρκτα και η συνεργασία των ανθρωπονάσεων, δεν υπήρχε ανάγκη να γίνουν εκλογές. Και όταν θα παρέμενε η ίδια εποχή και για την επόμενη πενταετία, με την ίδια ακριβώς σύνθεση. Για τη θέση του Κυρίου, ενημέρωσα στην ιδιαίτερη συνεδρία και εκκλησιαστική εκλογή. Δυστυχώς όμως τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν κατά την ανωτέρω υπόσχεση. Τα όσα διαδραματίστηκαν στη συνέχεια απέδειξαν ότι από τον Νοέμβριο του 2016 άρχισαν να μετοδεύονται για τον ναό μας άλλες καταστάσεις, οι οποίες θα ίσχυαν από τις αρχές του περασμένου Μαρτίου, οπότε θα άρχισε η λειτουργία των νέων εξαιρετικών και λειτουργών. Και τον ναό μας, αντί να ισχύσει ότι ένα παρασκοπός και στον Δεκέμβριο, έγινε εναγνία μας, έγινε εναγνία μας, το γνώρισε ο νόμος. Διαφοροποίηση της επιλογής κατά το 50%. Για τον ναό μας αντί να ισχύσει ότι ένα παρασκοπός και στον Δεκέμβριο, πάφηκαν τι έγινε τότε, γιατί το Φεβρουάριο, πάφησαν 2 εκ των παλαιότερων χρόνων με πορτατή προσφορά στον ναό και διορίστηκαν 2 άλλοι άσχετοι προς τον ναό μας. Βγήκε δηλαδή να είναι 2 ομάδες 4-4. Η μια ομάδα στον ένα και άλλη ομάδα στον άλλο. Λέτε και ο ναός είναι πρωτάθλημα ποδοσφαίρου και βρισκόμαστε σε ομάδες. Η ενορία που βρίσκεται σε ομάδες υπάρχει η δική μου και η δική σου, η μέτρη και η ήττα και η μέτρη και η ίση. Αντέδρασα με αποτέλεσμα την λιγότερη παράταση προκειμένου να βρεθεί αποδεκτή από εμάς την πίστη. Έλαβα ένα υπόσχεση ότι μετά το Πάσχα θα επίλεγω και τα λόγια που ακολουθούν εντός εισαγωγικών. Ξέρετε τα προηγούμενα. Αυτά τα λόγια είναι εντός εισαγωγικών και κάτω. Έλαβα λοιπόν την υπόσχεση ότι θα επίλεγω και εκδοτικά λύσει με μοναδικό γνώμα το συμφέρον της νορίας. Ανταυτού, προτείνω και κάποιοι εβδομάδων βρέθηκαν μπροστά σε απίστευτες για μένα ερεσίτικες εξελίξεις. Ένιωσα να ασκούνται πάνω από πιέσεις, οι οποίες ήταν υπεράνω των δυνάμεών μου. Ένιωσα για άλλη μια φορά να μαυρίζει τη ψυχή μου. Τι την έκανα στην vida πολλές φορές τις τελευταίες μέρες. Είδα ότι το σχήμα το οποίο θα εκπαρώντα στον ναό μας δεν είναι πρόκειτο να λειτουργήσει, αλλά μάλλον προβλήματα και ακρόκριτες καταστάσεις θα έλεγα. Είδαν οι σωματικές και ψυχικές δυνάμεις να εξαρτούνται. Οι 17 χρόνια του πολέμου και τα 10 τελευταία χρόνια.
δίκων σεβασμών. Νομίζω ότι τυχερούν. Μετά από 17 χρόνια διαδικασία στην νέα κοινωνία, μετά από μια αξιολόγηση του εαυτού, για να βοηθήσουμε ότι αποκούνται και στο εξής. Κάθε μέρα που περνά, με φέρνει και μας φέρνει πιο κοντά στο τέλος, πιο κοντά στην έξοδό μας από αυτό το μάτι του κόσμου. Τι άλλο λοιπόν μπροστά σε αυτόν τον μεταμορφισμό θα μπορούσα να ζητήσω παρά μόνο σεβασμόν και ειδικές συνθήκες διαβίωσης για να μπορώ να δραστηριοποιούμε αρκετά τον ναό. Φαίνεται πως αυτά που ζητούσα ήταν πολύ μεγάλα και δύσκολο στο να ικανοποιηθούν. Λαμβάνοντας λοιπόν υπόψη τα δεδομένα που είχα ενώπιον μου, υπέβαλα στο πανεπιστήμιο του Νικολικού Παπασού την παρέτησή μου από τη θέση του ιερέως του ναού του Αγίου Χριστού, την οποία και την παράκλησή μου ταυτόχρονα να τοποθετηθώ σε άλλο ναό κατά προτίμηση κοντά στο χωριό του Καπέλου. Με την λογική, και αυτό έχει διαστηριχθεί πάρα πολύ, με την λογική, από όπου και αν κινούμε προς το νέο ναό, να μοιράζω την απόσταση από τους χώρους και να αγωνίζουμε. Είτε δηλαδή έως το εντοσύνη εντός του χωριού να είναι κάπου διάμεσα και να μοιράζω την απόσταση. Αλλά και με τη σκέψη να αποφύγω μια τοποθέτηση σε ένα μακρινό ορισμό. Αντιλαμβάνεστε αυτό. Καλό να αποφύγω να γίνει από την άλλη στιγμή. Δεν ζήτησα εγώ να πάω στους καπέλες, όπως διαφέρει. Με τα νέα δεδομένα ναι, το ότι έχω βοηθητικά στο χωριό μου, αναπαύομαι. Αλλά αυτά φαίνονται ότι τα δική μου επιλογή, εγώ ζήτησα στην επιστολή παρέκτησης του καθεξής, δεν αναπαύομαι. Αλλά όταν πεις, βάλε με κάπου κοντά στο κάθε μέρος, η παρέτηση του όμως εύκολα μπορεί να κοιμηθεί κανείς. Υπερβήκει ό,τι ή προσέχει, όχι με λαθιά κατακτή, όχι διότι έψαχνε έναν προορισμό λιγότερης εργασίας και περισσότερης ξεκούρασης, όπως λέγεται. Ούτε επειδή αξιόλογα να έφερα σπίτι στο χωριό μου, ούτε επειδή εξέλιπα αντίποτε την αυτό, οι οικογενειακές μου υποχρεώσεις, όπως διαθέτηκα. Αλλά δεν εξαναγκάστηκα από γεγονότα και καταστάσεις. Θα ήμουν πλάκα σε αυτό που χτίζω για 17 χρόνια. Θα πω σου όχι τον άλλο το δικό μου. Κάποιοι έχουν σχεδιάσει πως αν υπάρχει μια πρώτη ηρωνία στην Κύπρο, είναι το Αγίου Χριστό μου Αλάδης. Δεν το είπα εγώ, δεν του σχεδιάσει την ευκαιρία. Δεν ήταν λοιπόν συνειδητή επιλογή η παρέτηση. Πιστεύω αυτά θα τα πω ανέμενα, με τα νέα δεδομένα τα οποία θα δημιουργούν στον ναό, ότι πιθανόν ότι δημιουργήσαμε για 17 ολόκληρα χρόνια θα οδηγήσει στην αυτό. Προτίμησα τον Ευαγγελί, συμφέρει να θυσιαστεί ένας υπέρ του λαού. Δεν είμαι ίσος και δεν είναι καταλήγω να αναλόγω με την πρώτη ιστορία. Ούτε επειδή ο λόγος μπροστά μου θα ήταν δύσκολος μετραγής, αλλά επειδή προτίμησα να τον δεχτώ επί τη βάση της σοφίας των τέχνων του Θεού. Γνωρίζετε άλλωστε πολύ καλά πως για να κρατηθώ εδώ, αντιμέτωπος με τις καταστάσεις τις οποίες περιέγραψα στην αρχή, καταστάσεις τις οποίες έργασα και τώρα καταληκτικά προς τη διαμόρφωση της απόφασης. Δεν ήταν καθόλου εύκολη η υπόθεση για μένα. Δόξα τω Θεώ πάρα πολύ κατά τον Άγιο μας, η βοήθεια του οποίου μπόρεσα όσο μπόρεσα για να ευαισθήσω μέχρι τώρα. Έτσι, μετά την αποδοχή της παρέμβασης μου, θέλω να ξέρετε ότι έχω καταγγελθεί στους καπέλες
Στις 16 Ιουλίου θα έρθουν να κατασταθούν με το Συνδέα. Και από τις 10 Ιουλίου μέχρι τις 30 Ιουλίου του Χριστού να αναλάβει. Αφού πρώτα εκφράσουν τις περιμένουν αριστείες, προς όλους να εξαιρεύουν για όλα όσα καλά ή κακά, όπου το αγιάσαμε, περάσαμε στον χώρο του 200 χρόνια. Και αφού ζητήσω ένα μεγάλο συγγνώμη για το ότι τυχόν σας έφτασε να το ρίξω. Θέλω να σας παρακαλέσω να παραμείνετε ειρηνικοί και προσευχόμενοι τον αυτό. Προσευχόμενοι για το καλό της ευλογίας μας και της Εκκλησίας γενικότερα. Για το καλό όλων. Προς το σκοπό τούτο, να προσευχηθούμε δηλαδή να είμαστε ειρηνικοί, να δώσω ακριβώς το καλύτερο να το πω, την επόμενη Παρασκευή του Σοφρήμα, 30 Ιουνίου, το Σάββατο 1η Ιουνίου, και ώρα 5 30 το Βασιλικοδάκι.